Mr. Beast Burger. Τι κάνεις? Mr. Beast Burger. Έλα ρε. Ο αδερφός μου μου φέρε Mr. Beast Burger. Δεν ξέρω πώς θα είναι, να είμαι ειλικρινής. Αυτό που ξέρω είναι ότι πήγε μακριά. Βλέπω 2 μπεργεραγιά. Από ό,τι φαίνεται, μπορεί να μην είναι μπέργκερ και τα 2. Μια κοκακόλα. Και πολλές κέτσαπ. Όταν μιλάμε πολλές, μιλάμε για πολλές. Παίζει να τρώω ολόκληρη οικογένεια με τόσες κέτσαπ που βάζουνε. Ωραία, λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, αυτό είναι το μπέργκερ που βλέπετε εδώ. Το μπεργεράκι. Το έχουν κλείσει πολύ όμορφα και ωραία. Και εδώ έχουνε πατάτες. Ωρε φίλε. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Πατατούλες ωραίες. Τραγανές. Οκ. Άρα έχουμε πατατούλες. Πω πίνασα τώρα, Έχουμε πατατούλες. Και έχουμε και μπεργεράκι. Αν θέλετε να πάω και να δοκιμάσω όλο το μενού του Mr. Beast στα Beast Burger, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like να φτάσουμε τα 200 like. Αν φτάσουμε τα 200 like, θα πάω και θα αγοράσω όλο το μενού για βίντεο. Μας έχει μαχαιροπύρνο. Ωραία, μ' αρέσει. Μ' αρέσει να το κόβω έτσι για κάποιο λόγο εμένα. Ωραία. Πυρουνάκι. Και πάμε να δοκιμάσουμε μαζί, chat. Να δοκιμάσουμε μαζί. Έχουνε pickles. Έχουμε πίκλες. Βλέπω ketchup. Βλέπω μαγιονέζα. Δεν ξέρω ποιο είναι, αλλά θα το εμφανίσω κάπου αριστερά-δεξιά. Φεύγουν τα σάλια μου επειδή πεινάω, δεν έχω φάει τίποτα. Δεν το ήξερα ότι θα μου το κάνει αυτό ο αδερφός μου. Αλλά ναι, πάμε. Δοκιμάσουμε τις πατάτες. Οκ. Ξέρω, πηγαίνει πάρα πολύ πίκλα με την πατάτα. Wow. Ναι. Δεν ξέρω. Να σταματήσω να τρώω, ρε. Πολύ ωραία πατάτα. Είναι από αυτές που βλέπετε, λέγα, που είναι τέτοια φάση. Ξέρω να βλέπετε, ναι, βλέπετε. Τραγανή φάση. Δεν υπάρχει. Ανοίξουμε την κοκακόλα μας. Αυτή η αίσθηση, αλλά πάντα πρέπει να καθαρίζεται. Έχουν πεθάνει οι άνθρωποι, να ξέρετε. Λέρωσα λίγο, δεν πειράζει. Στην υγεία σας. Αν σας έχω φέρει όρεξη τώρα αυτή τη στιγμή, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, αν είστε καινούργοι. Ξέρω ότι δεν έχω ανεβάσει πολύ καιρό βίντεο, αλλά αυτό το burger τώρα που θα φάμε. Oh my god. Δείτε. Τι είναι αυτό, ρε. Δεν φοβάμαι το δαγκώσω, ρε. Θα κάνουμε χάλια εδώ. Λοιπόν, ξέρω τι είναι αυτό, αλλά ό,τι είναι θα το φάμε. Ωραίο, οκ. Το μπιφτέκι απλό. Κομπλέ, δείτε λίγο το μέσα. Πολύ ωραίο, έτσι. Και κουτάς μέσα
Και παίρνεις και πάντα. Με την πίκλα. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν είναι επειδή πεινάω ή... Δεν ξέρω. Είναι τόσο τέλειο. Πραγματικά δεν έχω ξαναφάει Mr. Beast Burger και είναι απίστευτο. Όπα. Λίγο να πιούμε. Αυτό θα το φάω σίγουρα όλο. Ξεχνάμε, δείτε τα μπουκιά. Δείτε τα μπουκιά. Που θα ανοίξουμε στο στόμα μας. Ωραία, Mr. Beast. Τι έχεις κάνει, ρε μπρο. Τι έχει καταφέρει το παλικάρι αυτό, ρε φίλε. Είδε εδώ, ρε φίλε. Το βλέπετε το πίσω. Τι είναι αυτό beef? Είναι beef αλλά σε στρώσεις. Παίζει να είναι. Παίζει να μην είναι μπιφτέκι. Πρέπει να είναι στρός μπιφτέκι. Δεν έχω ξαναφάει κάτι τέτοιο. Θα το ψάξω να δω ποιο είναι αυτό. Δεν υπάρχει. Πραγματικά. Οι γεύσεις είναι τόσο ωραίες. Δεν καταλαβαίνετε πώς τι γεύση. Απλά δείτε. Τι γεύσεις. Είδα. Ξέρετε δεν έχουνε. Αλλά εγώ. Χαρτί. Γιατί πραγματικά είναι τέλειο. Του βάζω. Οπα. Του βάζω 8 στα 10 καθαρό. Γιατί 8 στα 10? Επειδή πραγματικά είναι πολύ ωραίο. Είναι κάτι που δεν έχω ξαναφάει σε τέτοια φάση. Δηλαδή, δείτε εδώ. Δεν καταλαβαίνετε. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ πώς είναι. Δείτε πώς είναι. Είναι σαν να είναι steak. Και θέλω να φτάσουμε με τα 200 like για να ξαναπάω και να ξαναδοκιμάσω πραγματικά όλο το μενού του Mr. Beast Burgers. Αν θέλετε να δείτε πιο πολλά Mr. Beast βίντεο, δείτε αυτό εδώ, επειδή αυτό εδώ. Για να καταφέρουμε να πάρουμε Mr. Beast μπάρα, δυσκολευτήκαμε λίγο.